Λοιπόν, επειδή υπάρχει κοινός παρονομαστής και λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι για όλους. Με προκαλέσατε τώρα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, καταρχήν, τα λεφτά που διαχειρίζεται και μοιράζει, όπου τα μοιράζει και όπως τα μοιράζει, δεν είναι δικά της. Είναι λεφτά όλων των φορολογουμένων Ευρωπαίων πολιτών από όλα τα κράτη-μέλη, που τους φοροαφεμάσει, φορολιστρική πολιτική σε πάρα πολλές χώρες, σε όλες τις χώρες. Και αυτά που επιστρέφει πίσω είναι ψίχουλα. Το κίνητρο δε για να τα στείλει πίσω και να τα δώσει πίσω. Ας πιάσουμε την Ελλάδα σαν παράδειγμα, διότι αναφέρθηκε. Δοθήκαν και για να εξαγοραστεί κόσμος, προκειμένου να μην παράγει. Δοθήκαν και προκειμένου να αλλάξουν καλλιέργειες, ακριβώς τη λογική του τι θα είναι ανταγωνιστικό ή τι συμφέρει στην εκάστοτε συγκυρία την αγορά να παραχθεί. Δόθηκαν και προκειμένου, και τα αποτελέσματα τα έχουμε δει στην περιοχή μας, συγγνώμη. Το 1980 η Ελλάδα ήταν αυτάρκη στην παραγωγή μια σειρά αγροτικών προϊόντων και έκανε και εξαγωγές ακόμα. Και όταν κάποιοι τότε, όπως που έχουν κοινές απόψεις με τα κόμματα που εκπροσωπούνται στο Δημοτικό Συμβούλιο, διότι εκείνα τα κόμματα ήταν και τότε στην εξουσία στην Ελλάδα, λέγανε ότι θα μπούμε στην ΕΟΚ και θα φάμε με χρυσά κουτάλια, έκλεισε η βιομηχανία ζάχαρης, έκλεισε το βαμπάκι, υπονομεύτηκαν μια σειρά καλλιέργειες. Η Ελλάδα, από αυτάρκης χώρα στον αγροτικό τομέα, στη διατροφικά είδη αγροτικής παραγωγής, έγινε χώρα εξαρτημένη και χώρα εισαγωγέας. Και είναι ακόμα θέμα συζήτησης για το τι προκάλεσε η Ευρωπαϊκή Ένωση και η ενωσιακή πολιτική. Η οικονομία της αγοράς, δηλαδή, όπως εκφράζεται στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στον αγροτικό τομέα στην Ελλάδα. Και αυτά που έδωσε που πήγανε. Και που πήγαν βεβαίως με ευθύνη όλων των κομμάτων εξουσίας, των αστικών κομμάτων εξουσίας που κυβερνήσαν την Ελλάδα, προκειμένου να εξαγοραστεί κόσμος. Βγαίναν και παλιά περιπτώσεις εδώ πέρα και οι αγρότες τις καταγγέλανε και τους βρίζαν αυτοί. Τους λέγανε ότι χαλάνε την πιάτσα. Οι διάφοροι που βρίσκαν τρόπους μέσα από γραφεία πολιτικά όλων των κομμάτων που κυβέρνησαν να έχουν πρόσβαση με το αζημίωτο, το εκλογικό, το πολιτικό στην περιοχή τους φυσικά. Να έχουν πρόσβαση σε κονδύλια. Να παίρνουν εκατομμύρια για πράγματα που δεν παρήχθησαν ποτέ. Για καλλιέργειες που δεν μπήκαν ποτέ. Για σκανδαλώδες καλλιέργειες μάλιστα διακηρυκτικά. Να πούμε τώρα παραδείγματα για μπανάνες στα Φάρσαλα. Τα ακούγαμε, τα ξέραμε, τα καταγγέλαμε και μας λέγανε καθυστερημένους. Να που τώρα βγαίνουν και ξαφνικά έγιναν όλοι βασιλικότεροι του βασιλέως και τα καταγγέλουνε. Ξαφνικά έγινε της μόδας και του σειρμού. Πολύ δε περισσότερο είναι χυδαίο, δεν λέω ότι ακούστηκε σήμερα, αλλά ακούγεται απ' έξω από εδώ. Πολλές φορές να πάνε να ταυτίσουν αγρότες που κινητοποιούνται σήμερα με αυτούς που τα παίρνανε. Ντροπή. Χυδαίο, έσχος, αθλιότητα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν εισήγαγε την τεχνική λύση. Που οι αγρότες λένε αυτοί που αγωνίζονται η ενίσχυση να γίνεται με βάση την παραγωγή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτά που σας είπα πριν, δεν κάνει συμφωνία με άλλες χώρες, τρίτες χώρες, γιατί συμφέρει, είναι πιο οικονομικά και εισάγουμε λάδι από την Ισπανία ή την Ιταλία που εμφιαλώνεται εκεί, αυγά ή πατάτες Τουρκίας, αγροτικά προϊόντα από τη Λατινική Αμερική με τη Μερκοσούρ που είπα και πριν. Κατώτερης ποιότητας. Πράγματα που παρήγαμε. Στο πλαίσιο της πολιτικής και των ανταγωνισμών της δεν επέβαλε το εμπάργκο στη Ρωσία και σαπίζαν χιλιάδες τόνοι μήλα στην Αγιά. Αν δεν είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση από πίσω και τα κόμματα που τη στηρίζουν και εφαρμόζουν αυτές τις πολιτικές, ποιος είναι? Άρα λοιπόν, σε τελική ανάλυση, την κατηγορία αυτή για το ποιος θα προσέχει όταν μιλάει για την Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς δεν έχουμε καμία δέσμευση και δεν θα προσέχουμε φυσικά όταν μιλάμε για μια τέτοια ένωση που σέρνει το λαό και στον πόλεμο σήμερα. Την κατηγορία αυτή την απευθύνουν στους ίδιους αγρότες των μπλόκων. Που βεβαίως δεν ζητάει κανείς πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων για το τι ψηφίζει ο κάθε αγρότης. Να που όμως συμφωνούν στην ατζέντα των κοινών ετοιμάτων, στην εξής φράση. Βγήκαμε στο δρόμο του αγώνα, διαβάζω, γιατί δεν έχουμε άλλο δρόμο επιβίωσης. Η πολιτική της κυβέρνησης και η κοινή αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν θερήσει το εισόδημά μας έχουν αφήσει πανί με πανί, ενώ χρωστάμε παντού. Στίβουν συνεχώς τους παραγωγούς αγρότες και κτηνοτρόφους για να αυξάνουν διαρκώς τα κέρδη μιας χούφτας εμποροβιομηχάνων που εκμεταλλεύονται το μόχθο μας και κερδοσκοπούν σε βάρος του λαού μας. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Άρα η κατηγορία απευθύνεται πρώτα και κύρια σε αυτούς. Στο ψήφισμά τους επιμένουμε, είναι σε τελική ανάλυση το δικό τους, δεν χρειάζεται να τα λέει τόσο ξεκάθαρα και τα αιτήματα, είναι κρυστάλλινο και βεβαίως επιμένουμε σε αυτό να τεθεί και σε ψηφοφορία. Γιατί όχι. Όσο για την εκτροπή του Αχιλλώου, μια τελευταία φράση.
Κάποτε βεβαίως ήταν πρωτοπόρο και σαν σύλληψη. Το σύγχρονο και το αναγκαίο σήμερα είναι να υπάρχει κεντρικός ενιαίος δημόσιος φορέας και διαχείρισης και τέτοιων έργων που βεβαίως θα στέλνουν και θα ρυθμίζουν το νερό.